First of all, I would like to thank Mr. Smith, the principal of the Alphengrove Grammar, and of course Professor Tanis for the invitation. It's a privilege to be here. I'm very glad to be in such a wonderful school again, and to take part in this meeting today concerning the e-learning. Για τους συναδέλφους στα ελληνικά, χαίρομαι που βρίσκομαι εδώ, είμαι μαζί σας, δεν γνωριζόμαστε, είναι η πρώτη μου συνάντηση με εκπαιδευτικούς και είμαι ενθουσιασμένος γι' αυτό, γιατί μια εβδομάδα που πέρασα στο γραφείο μου μόνο τηλεφωνικά μίλησα με αρκετούς συναδέλφους και προτίμησα να μιλήσω με αυτούς που είναι πολύ μακριά, γιατί αυτοί έχουν περισσότερο ανάγκη από την επαφή και να νιώθουν δηλαδή ότι κάποιος είναι κοντά τους. Φεύγοντας από την Αθήνα, είχα την εντύπωση και είμαι βέβαιος ότι στην Αυστραλία που ήρθα είναι η καλύτερη χώρα όπου η ελληνόγλωσση εκπαίδευση έχει ήδη βάλει γερά θεμέλια και τα πράγματα προχωρούν πολύ γρήγορα. Μάλιστα, οι υψηλόβαθμοι στο Υπουργείο τόνισαν ότι η Αυστραλία αποτελεί το παράδειγμα, αποτελεί την πυξίδα και για τις άλλες χώρες του εξωτερικού, γιατί εδώ ήδη η ελληνική γλώσσα είναι ενταγμένη στα κρατικά σχολεία σε μεγάλο βαθμό. Εδώ ιδρύθηκε το κέντρο Λόγος. Εδώ έχουμε 4 πιλωτικά σχολεία που συντονίζονται πάρα πολύ καλά, γιατί το θέμα μας το σημερινό, η ηλεκτρονική μάθηση, είναι κεντρικό στη νέα προσέγγιση που κάνουμε στην ελληνόγλωσση εκπαίδευση στο εξωτερικό. Περιμένουμε όλοι μέχρι τέλος του μήνα να ψηφιστεί ο καινούριος νόμος, να είναι οριστικό το πλαίσιο που θα ορίζει την ελληνόγλωσση εκπαίδευση. Έχει γίνει πάρα πολύ καλή δουλειά και από το Πανεπιστήμιο της Κρήτης και από τους συνεργάτες, τον κύριο Τάμι και τα σχολεία και όλους εσάς, και εύχομαι πραγματικά να είμαστε όλοι μαζί με πολύ καλή διάθεση, ενωμένοι, για να κάνουμε το καλύτερο, γιατί πραγματικά το έργο μας είναι σπουδαίο και έχουμε υποχρέωση να πετύχουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.